Καλησπέρα Techmaniacs. Έχω σήμερα ένα πολύ ωραίο μπλουζάκι που μόλις μου ήρθε και το γουστάρω πάρα πολύ. Αλλά πέρα από αυτό μου ήρθε και το Vivo Y76, συσκευή της Vivo που μόλις ήρθε στην χώρα μας. Έχουμε δει ήδη το V23 και είναι μια πολύ ωραία συσκευή. Και τώρα έρχεται και το Y76 5G συσκευή για πιο οικονομικά πράγματα και καταστάσεις. Έρχεται στα 329 ευρώ με πρώτη τιμή, αλλά τώρα την επόμενη περίοδο θα έρθουν τα Summer Sales από την Vivo με αρκετά μεγάλη μείωση στην τιμή του, για να το κάνει ακόμα πιο value for money την όλη φάση. Εδώ είναι το κουτί της συσκευής, έκδοση 8128, είναι η μόνη έκδοση που θα έχει η συσκευή, είναι προφανώς 5G. Έχουμε στα χέρια μας το Midnight Space, είναι μια γκριζοπή περίεργη έκδοση, θα τη δούμε μόλις το ανοίξουμε. Dual SIM συσκευή, υπάρχει και το Cosmic Aurora που είναι πιο μπλε, έτσι πιο περίεργο με το φως όπως πέφτει πάνω. Έχουμε 44W fast charge, θέλει μισή ώρα για να φορτίσει το 70% της μπαταρίας, 32 λεπτά αν δεν κάνω λάθος. 50 MP βασική κάμερα, 8GB RAM και την επιλογή για 4GB επέκταση από τον αποθηκευτικό χώρο, και είναι και πολύ λεπτή συσκευή με 7,8 χιλιοστά πάχος, 175 γραμμάρια το βάρος της. Μια χαρά. Πρόκειται για μια συσκευή που έρχεται με τον Dimensity 700, το έχουμε ξαναδεί αυτό το τσιπάκι και είναι αρκετά οικονομικό σε θέματα μπαταρίας και με ικανοποιητικές επιδόσεις για την κατηγορία, γιατί η μπαταρία είναι 4.100 mAh. Παρόλα αυτά, αν κρίνω και από την μπαταρία του Vivo V23, η εταιρεία σε αυτό το κομμάτι κάνει θαύματα και τα chips που επιλέγει δεν είναι τυχαία για αυτό το κομμάτι. 50 η κάμερα πίσω, είχε άλλες δύο κάμερες, 2 MP μάκρο και 2 MP για τον υπολογισμό του βάθους πεδίου, οπότε θα μείνουμε στην 50 κατά βάση, και μια μεγάλη οθόνη 6,58 inches, είναι IPS LCD με ανάλυση 1080x2408. Πάρα πολύ καλά, 408 ppi πυκνότητα σε pixels, παρόλα αυτά είναι στα 60 Hz, εκεί θα ήθελα λίγο παραπάνω, αλλά ok. Θα το δούμε όμως πώς αποδίδει και στην συνέχεια. Έχει FM radio για όσους ρωτάτε, και να το ανοίξουμε σιγά σιγά, να το δούμε στο εμφανισιακό κομμάτι και μετά να κάνουμε και το πρώτο boot, να δούμε τι ψάρια πιάνει. Έχουμε λοιπόν μια θήκη εδώ με τη θήκη, ένα κουτί τέλος πάντων με την θήκη που δίνει η εταιρεία μαζί, πολύ διάφανη, καλή φάση. Είναι καλές τικούλες αυτές που δίνουν μαζί με τις συσκευές συνήθως, ποιοτικά. Μια χαρτούρα εδώ πέρα, δεν μας πολύ ενδιαφέρει αυτό, στην άκρη. Εδώ θα βρούμε το κινητό, θα το βάλω πιο άκρη. Εδώ κάποια αυτοκόλλητα που θεωρητικά θα έπρεπε να ήταν έξω, αλλά είναι δείγμα συσκευή. Ακουστικά. Αχ, ωραία χρόνια. Ακουστικά για hands free με τον έλεγχο κιόλας εδώ, τα κουμπιά για να απαντήσουμε σε κλήσεις κτλ. Οκ, φαίνονται ίδια με αυτά του V23 που δεν είναι καθόλου άσχημα. Καλώδιο για την φόρτιση, φόρτιση στα 44W, και εδώ είναι και ο φορτιστής. USB σε USB Type-C. Οκ. Έχει πάνω και εδώ μας γράφει ότι είναι 18 και 44W. Ωραία. 11V. 4A. Πολύ γρήγορη φόρτιση, ειδικά για αυτή την κατηγορία. Και το pin για να βγάλουμε και να βάλουμε τις SIM μας. Θα τα βάλω λίγο άτεχνα μέσα και να πάμε στον start της βραδιάς. Δεν θέλω να το χαλάσω. Εδώ είναι η συσκευή. Αυτό είναι το χρωματάκι, πολύ ωραίο και δεν αφήνει και δαχτυλιές εύκολα πίσω, δεν φαίνονται τουλάχιστον. Πάρα πολύ όμορφο, με ωραίους αντικατοπτρισμούς από το φως. Πλαστική κατασκευή σε όλο το στο σύνολο, και η αλήθεια στην πρόσωψη δεν μας έχει, το δαχτυλιές, δεν μας έχει πει η εταιρεία τι γυαλί χρησιμοποιεί. Έρχεται όμως με φιλμάκι προεγκατεστημένο.
Θα το δούμε όμως και λίγο έτσι περιμετρικά. Από εδώ μπαίνουν οι C μας και θέλω να δω αν δέχεται έτσι εδώ λοιπόν. Dual SIM. Και εδώ μπαίνει και βασικά εδώ είναι η SIM και εδώ μπαίνει η δεύτερη SIM. Αν τη θυσιάσουμε μπαίνει micro SD. Καλή φάση. Να το ξαναβάλω μέσα. Από εδώ έχουμε το volume rocker μας, power button και σαρωτή δακτυλικών αποτυπωμάτων. Στο κάτω μέρος έχουμε το ηχείο μας, είναι μονοφωνικός ήχος στη συσκευή, USB Type-C για φόρτιση και μεταφορά αρχείων, μικρόφωνο και jack για ακουστικά, για να βάλουμε και τα ακουστικά που έχουμε μέσα. Σε αντίθεση με το V23 δεν χρειάζεται adapter, που τον έχει και μέσα και αυτόν, η αλήθεια είναι. Από εδώ δεν έχουμε κάτι και εδώ είναι οι κάμερες, 50 η βασική, 2 μάκρο και εδώ έχουμε μια κάμερα για τον υπολογισμό του βάθους πεδίου με dual tone LED flash. Δεν προεξέχουν πολύ οι κάμερες, είναι αρκετά λεπτή η συσκευή, άνετη στο χέρι, έχει μια καμπυλότητα στις άκρες εδώ, από εδώ να φαίνεται καλύτερα. Εδώ δεν είναι σκληρή γωνία, οπότε το νιώθεις ωραία στο χέρι. Καλή αίσθηση στο χέρι γενικά. 4.100 mAh είπαμε η μπαταρία, με την εταιρεία να κάνει θαύματα σε αυτό το κομμάτι. Μια χαρά. Dimensity 700 στο εσωτερικό, 8 GB RAM, 128 GB αποθηκευτικό χώρο. Τα είπαμε βασικά αυτά και στην πρόσωψη εδώ πέρα πάνω θα βρούμε και μια κάμερα 16 MP με f-stop 2. Η πίσω η 50 έχει f-stop 1,8. Οκ, μια χαρά. Όμορφο. Λοιπόν, το ανοίγω, κάνω το στήσιμο και επανέρχομαι. Άνοιξε η συσκευή, την έστησα, έτρεξε και ένα Geekbench, δοκίμασα και λίγο την κάμερα, η αλήθεια είναι, θα το δούμε στη συνέχεια βέβαια αυτό, μέχρι να κατεβάσει τις εφαρμογές, να κάνει τα syncs κτλ. Εδώ είναι η συσκευή, τα bezels για IPS LCD οθόνη είναι σχετικά μικρά, με το πηγούνι να είναι λίγο μεγαλύτερο, λογικό για αυτή την κατηγορία. Το notch για την πάνω κάμερα εδώ πάνω είναι το αναμενόμενο σε αυτή την κατηγορία. Θα ήθελα η οθόνη να είναι στα 90 τουλάχιστον Hz, δεν μας το έδωσε αυτό η εταιρεία δυστυχώς, αλλά εντάξει, αν πέσει και η τιμή στα Summer Sales αρκετά, θα είναι εκεί που είναι και ο ανταγωνισμός, η αλήθεια είναι. Λοιπόν, να πάμε λίγο στις ρυθμίσεις της οθόνης, να δώσω και φωτεινότητα, το έχω βάλει ήδη σε Dark Theme. Εδώ πέρα φτιάχνουμε τα χρώματα της οθόνης, Standard, Professional και είναι πιο κοντά στο RGB και Bright, πιο έντονα χρώματα. Μπορούμε να φτιάξουμε και τη θερμοκρασία των χρωμάτων μας, ανάλογα με τα θέλω μας. Θα το βάλω στο Standard. Font size, τα display size. Τα εικονίδια πως θέλουμε να είναι, να κάνει zoom και τα λοιπά. Για τις μεγαλύτερες ηλικίας χρήστες. Να δούμε το σάρτο δακτυλικών αποτυπωμάτων. Είναι εδώ στο πλάι, αρκετά γρήγορος. Κάνει και αυτό το θόρυβο, μπορούμε να το κλείσουμε άμα θέλουμε. Είναι μια χαρά ο σάρτος δακτυλικών αποτυπωμάτων. Και εδώ είναι το κομμάτι της οθόνης. Να το δούμε λίγο πιο αναλυτικά. Άνοιξα λοιπόν το γνωστό μας βίντεο, Guardians of the Galaxy. Μια χαρά είναι η οθόνη και οι γωνίες θέσεις φαίνονται εδώ ίσως λίγο σκοτεινιάζει λίγο παραπάνω από εδώ, αλλά δεν νομίζω ότι βλέπει και κανείς ποτέ περιεχόμενο από εδώ. Είναι IPS LCD, δεν είναι AMOLED οθόνη άλλωστε. Παρ' όλα αυτά έχουμε ωραία χρωματάκια, αρκετά ρεαλιστικά, καλή ποιότητα. Έχουμε αρκετή λεπτομέρεια στην οθόνη, δεν έχουμε προβλήματα. Ωραία χρωματάκια. Και φαίνεται και normal από θέμα φωτεινότητας. Θέλω να δοκιμάσω εξωτερικούς χώρους. Στο χειροκίνητο είναι 460 nits η φωτεινότητα, ό,τι είναι σε αυτή την κατηγορία. Φαντάζομαι στο αυτόματο θα πηγαίνει παραπάνω. Άρα θέλω να το δοκιμάσω έξω το μεσημέρι, να δω αν θα είναι και εύκολη η χρήση. Για αυτά τα πράγματα θα το δούμε στο αναλυτικό review. Πάρα πολύ ωραία η οθόνη λοιπόν. Και
το μέγεθος της 6,58 ίντσες θα είναι αρκετό για να μας επιτρέψει να χαρούμε το περιεχόμενό μας στο έπακρο. Αραχτή από τον καναπέ. Όπως λέω πάντα, θέλουμε και καλό ήχο. Σε αυτό το κομμάτι μας έχει καλύψει και με ακουστικά η εταιρεία στην συσκευασία και τζακ για τα ακουστικά για να βάλουμε ό,τι γουστάρουμε εμείς αν θέλουμε ακόμα καλύτερα. Παρ' όλα αυτά έρχεται με μονοφωνικό ήχο η συσκευή. Εντάξει, οκ. Το θέμα είναι να έχουμε καλό ήχο. Έχω ανοίξει κάτι να παίξουμε. Είναι οκ. Τις δονήσεις του μπάσου τις νιώθω στο πλαίσιο της συσκευής, οπότε έχει μια ένταση στον μπάσο. Οι ομιλίες πολύ καθαρές, καλές μεσαίες, για μονοφωνικό ηχείο είναι μια χαρά. Και η ένταση σε καλά επίπεδα. Και η ένταση σε καλά επίπεδα, οπότε γενικά θα μας καλύψει και το σημείο που έχουν βάλει το ηχείο αρκετά δεξιά στο κάτω μέρος. Όταν το κρατάμε έτσι, ακόμα και όταν είμαι εδώ πιο κολλητά, δεν στομώνει το ηχείο. Καλός σχεδιασμός αυτός. Δεν κλείνει το ηχείο, γιατί συνήθως το βάζουν πιο αριστερά, πιο προς το κέντρο, εκεί πέρα καλύπτεται πιο εύκολα. Εδώ είναι μια χαρά. Οκ, ο ήχος, και αν θέλουμε το κάτι παραπάνω βάζουμε τα ακουστικά μας, που μας δίνει μέσα, γιατί μας έχει λείψει αυτό γενικότερα. Οπότε ναι, θα ήθελα στερεοφωνικό ήχο. Ναι, οκ, δεν είναι κάτι mainstream σε αυτή την κατηγορία άλλωστε, ποτέ δεν μας χαλάει. Αλλά δεν είναι και ο ήχος της ναυαρχίδας, το στερεοφωνικό της ναυαρχίδας που είναι πιο ζυγισμένο. Συνήθως είναι τα μπάσα από κάτω, οι ψηλές που είναι πιο, δεν θα είναι τόσο ένταση από πάνω. Αυτό το κάνει και τα δύο από το κάτω ηχείο. Οκ, είναι μια χαρά. Στο κομμάτι της κάμερας τώρα, έχουμε 1x και 2x ψηφιακό zoom, με λειτουργία ανοιχτός εδώ. Σου λέει κράτα σταθερά ή βάλε τρίποδο καλύτερα για να έχεις το μέγιστο αποτέλεσμα. Λειτουργία πορτρέτου. Okay. Φωτογραφία βίντεο. Έχουμε και ένα stabilization εδώ ultra άμα θέλουμε. Το έχω βάλει στο standard. Και από ποιότητα έχουμε 60 καρέ το δευτερόλεπτο. Νομίζω αν ανοίξω το stabilization πέφτει το 30. Όχι, το κρατάει στο 60. Καλή φάση. Και από ανάλυση 1080p. Στην εμπρόστη όταν είμαστε στο βίντεο έχουμε 1080p βίντεο στα 30 καρέ το δευτερόλεπτο, εκεί που παίζει αυτή η κατηγορία τέλος πάντων γενικότερα. Να ξαναγυρίσω πίσω και στο More θα βρούμε 50 MP να είναι όλος ο αισθητήρας να μην κάνει pixel binning, πανοράμα, live photo, slow motion, timelapse, pro. Το Pro μας δίνει την επιλογή να ελέγξουμε τα πάντα, έκθεση, ISO, ταχύτητα κλίστρου, ισορροπία λευκού, μια χαρά, και να τραβήξουμε και RAW, μας αφήνει να τραβήξουμε RAW, καλή φάση αυτό. Και εδώ στο More έχουμε κάποια stickers, ok, ωραία. Λοιπόν, όπως είπαμε, κάποια AR stickers και εδώ να σκανάρουμε έγγραφα, διπλή έκθεση. Αυτό μπορεί να γίνει δημιουργικός, τραβάς μια φωτογραφία και μια δεύτερη και της κάνει ένα fusion μεταξύ τους, ή τονίζεις την ίδια ακριβώς για να την κάνει πιο καλά στημένη, αλλά μπορείς να κάνεις ωραία πραγματάκια, να βάλεις το πρόσωπό σου και πίσω ένα ηλιοβασίλεμα, να τα φτιάξεις σαν μια φωτογραφία, σαν φόντο πίσω το ηλιοβασίλεμα και να γράψεις καλημέρα φιλαράκια μου και να το βάλεις στο Facebook, και dual view. Αυτό εδώ λοιπόν σε window, σε κύκλο, σε καρδιά για τους πιο έτσι παθιάριδες. Ok, ας το αφήσουμε στο square και να αλλάξουμε
να φαίνεται το πρόσωπό μας στην εμπρόστια και το θέμα μας στην πίσω. Μια χαρά. Έχω τραβήξει τις γνωστές φωτογραφίες, δεν άντεξα όσο συνόταν η συσκευή. Να περιμένω, ήμουν πολύ περίεργος. Έχουμε και λέμε εδώ πέρα είναι αυτή από το AR. Εντάξει, οκ. Αρκετά ευεργόνος παρόλα αυτά ο εμπροστιός, έχει πιάσει μικρόφωνα πάνω, κάμερες κτλ. Εδώ είναι σε λειτουργία πορτρέτου, πολύ καλή αναγνώριση περιγραμμάτων. Έχει πιάσει τα πάντα, ακόμα και κάποιες τρίχες που πετούσαν ίσως δεν μου έχει φάει, και πολύ καλή ποιότητα, με αρκετά καλά επίπεδα λεπτομέρειας. Εδώ είναι χωρίς το λειτουργία πορτρέτου. Εδώ είναι μάκρο. Ο 2 MP δεν είναι άσχημος για 2 MP μάκρο με σταθερό focus. Πρέπει απλά να βρεις την σωστή απόσταση για να πετύχει, και έχει και ένα ωραίο μποκέ πίσω. Εδώ είναι το 2 ψηφιακό, αρκετά ok. 1 από τον 50, ο καλύτερος αισθητήρας της κάμερας τέλος πάντων, με αρκετά καλά αποτελέσματα από ό,τι φαίνεται και με κόντρα φωτισμό εδώ. Τα πήγε μια χαρά. Οπότε έχουμε μια κάμερα η οποία φαίνεται ικανή. Θέλω να την δοκιμάσω σε χαμηλό φωτισμό και σε διαφορετικές συνθήκες και να δω και το βίντεο της. Δεν είναι πράγματα που μπορούμε να κάνουμε σε ένα unboxing. Αυτά είναι άμα είσαι αρπακόλα μόνο. Θα πέσουν δοκιμές, διάφορες φωτογραφίες σε χαμηλό φωτισμό, σε καλό φωτισμό, σε βίντεο, ως συνήθως, και να τη δούμε πιο αναλυτικά. Η πρώτη εντύπωση είναι ότι έχει μια αξιοπρεπέστατη κάμερα και η εμπρόστια είναι πολύ καλή. Ό,τι πρέπει για όσους ασχολούνται με τη φάση των social media, φαντάζομαι δεν έχουν τρομερές απαιτήσεις να αρχίδας να θέλουν συσκευή 1.000 ευρώ. Είναι μια αξιοπρεπέστατη κάμερα, θα βγάλει την παρέα. Θέλω να δω χαμηλό φωτισμό πώς θα πηγαίνει. Αυτό είναι το βασικό μιας κάμερας σε αυτή την κατηγορία. Αν δίνει αξιοποιήσιμες φωτογραφίες σε χαμηλό φωτισμό. Πιστεύω ότι θα δώσει, όπως μας έδωσε και το V23. Οπότε κουμπλέ. Και στο κομμάτι των επιδόσεων, το Dimensity 700 είναι γνωστό τσιπάκι, δεν είναι αδύναμο, είναι ένα τσιπάκι που θα παίξει τα περισσότερα παιχνίδια χωρίς κανένα πρόβλημα. Τώρα δεν ξέρω αν θα παίξει Fortnite στο full high, στο ultra, αλλά σε ένα high θα το παίξει χωρίς κανένα πρόβλημα. Το έχουμε δοκιμάσει και σε άλλες συσκευές και παίζει μια χαρά. Παρ' όλα αυτά έχω τρέξει ένα Geekbench και μας έδωσε 1677 ποντάκια στο multicore, 506 στο single core. Αυτό που περιμέναμε, η αλήθεια είναι. Πρακτικά σημαίνει ότι θα μπορείς να τρέξεις τα πάντα χωρίς κανένα πρόβλημα, και από το λίγο που χρησιμοποίησα την συσκευή ρολάρει μια χαρά χωρίς κανένα απολύτως θέμα. Έτσι. Αν έχει συνηθίσει 120 Hz οθόνη θα σου κακοφανεί ίσως, αλλά σε αυτά τα χρήματα ναι, θα μπορούσε να έχει. Αλλά όπως είπα θα πέσει τιμή σύντομα. Δεν θα πω ότι με χάλασε ιδιαίτερα αυτό. Θα ήθελα να το έχει παρόλα αυτά. Πηγαίνει μια χαρά. Ό,τι έχει χρειαστεί να ανοίξω ανοίγει γρήγορα. Δεν είχα κάποιο ιδιαίτερο θέμα. Όλα μια χαρά. Ναι. Οπότε σε βασική χρήση θα κάνετε τα πάντα, και τα 8 GB RAM είναι αρκετά για να τρέχετε και παράλληλα πράγματα πίσω. Για social media, κάνα παιχνιδάκι, browsing και βίντεο θα είστε πολύ κομπλέ. Θέλω να το δοκιμάσω όμως και σε διαφορετικές συνθήκες χρήσης, να βάλω και μια SIM μέσα. Έχω τη συσκευή ανοιχτή δεν ξέρω κι εγώ πόση ώρα και έχει χάσει μόνο 3%, και παρόλα αυτά ήταν και το στήσιμο μέσα σε αυτό το κομμάτι. Και ο Dimensity 700 είναι ένα τσιπάκι το οποίο δεν καταναλώνει τόσο σε gaming και δεν ζεσταίνεται, το οποίο είναι θετικό. Είναι αρκετά οικονομικό λοιπόν το τσιπάκι. Θα πέσουν οι ανάλογες δοκιμές στην συσκευή, θα έρθει το αναλυτικό review να τη δούμε σε περισσότερο βάθος, ίσως μέχρι τότε να έχουμε και την τιμή από τα Summer Sales για να δούμε ακριβώς πόσο θα το έχουμε στην αγορά τότε. Οπότε κομπλέ. Αυτά από μένα. Αν σας άρεσε το βίντεο, thumbs up. Αν δεν έχετε κάνει ήδη, link στο social media στην περιγραφή, καμπανάκι να παίρνετε ειδοποιήσεις και να είστε όλοι καλά, να περνάτε καλά και μέχρι το επόμενο βίντεο τα λέμε.